σας παιδιά, σήμερα έχουμε ένα spin και ας ελπίσουμε πριν έκανα ένα βίντεο, αλλά ξέχασα να σας δείξω επειδή έτυχα 2 lucky blocks. Κοιτάξτε τι πέτυχα. Πέτυχα αυτό εδώ πέρα και αυτό. Αυτό το είχα πριν, το πέτυχα. Αυτό γιατί το πρέπει να είναι κάτι που το είχα το πουλάω. Ας ελπίσω τι έγινε. Παιδιά, θα ήθελα πάρα πολύ να πετύχω το 10 καρχαλάκια ή σατώνα σατωνίκα. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Τα λέμε στην επόμενη.